30 δευτερόλεπτα freestyle γουλφ. Λοιπόν, άκουμα μαλάκα γιατί ήμουνα παρόν. Βούλωσε το Ισαπών, βάλε στο μουνάκι σου ταμπών. Λοιπόν, στο ραπ δεν αξίζεις μία. Δεν την παλεύεις μάγκα μου εσύ με την καμία. Δυστυχώς ή ευτυχώς εγώ θα σου ταχώνω. Πάντοτε freestyle στο YouTube θα μεταφορτώνω. Θα τα φορτώνω άνετα και θα σταχώνω μπινελίκια μόνο. Τι να πω λοιπόν, μια τζούρα από το τσιγάρο για να δεις αν είσαι απόν. Τι τη στιγμή χτυπάω φίλε μου την τζούρα. Βούλωσε το βλάκα σκάσε, στα χαρτιά σου μόνο μου τζούρα. Εδώ λοιπόν πάρε τετράδια, 100 σέλιδα, 50 σέλιδα. Ό,τι θέλεις είδα και σαν το μίδα, ό,τι αγγίζω γίνεται χρυσός. Και λοιπόν ελπίζω με αυτό το βιντεάκι να γίνει πανικός. Δεν κολλάω δυστυχώς ή ευτυχώς. Όταν πάρω κοζάρο, αναμένω το τσιγάρο. Λες κι έχω ένα φάρο μες το βράδυ, ένα κάρο. Πακέτα θα καπνίσω, όμως μάγκα μου εσένα τα γαμίσω.